Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα κοινωνικού λειτουργού θα μιλήσουμε για αυτό ακριβώς. Για το ρόλο, τις αρχές, την αξία και γενικά το λειτουργήμα αυτό. Μαζί μας είναι ο Ανδρέας Παναγιώτου, μέλος του Οργανισμού Μετάξεων. Χαίρετε. Αρχικά να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε. Με τιμά ιδιαίτερα το γεγονός που βρίσκομαι εδώ, για το λόγο που βρίσκομαι εδώ, να εκπροσωπήσω το ρόλο και τις αξίες του επαγγέλματος. Ας ξεκινήσουμε με το ρόλο του κοινωνικού λειτουργού. Θα πρέπει να δούμε για τι πράγμα μιλάμε όταν μιλάμε. Ο ρόλος του κοινωνικού λειτουργού είναι η υποστήριξη των ατόμων, των οικογενειών και των κοινοτήτων σε σχέση με προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσουν στην κοινωνία. Άρα είναι μεγάλος, είναι ευρύς ο ρόλος, έτσι. Δεν ασχολείστε σαν κοινωνική λειτουργία με μόνο ένα συγκεκριμένο κομμάτι, ξέρω, μόνο με οικογένειες. Όχι, ένας κοινωνικός λειτουργός θα ασχοληθεί και στον τομέα της υγείας και στον τομέα της εκπαίδευσης, στον τομέα της δικαιοσύνης, κοινωνικής πρόνοιας. Ασχολούμαστε και προσπαθούμε να ενδυναμώσουμε τα άτομα, τις οικογένειες και τις ομάδες στα προβλήματα, για παράδειγμα, υγείας, άτομα που δεν έχουν δηλαδή δουλειές. άτομα που έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας, αντιλαμβάνομαι. Ναι. Ας πούμε ότι στη δικιά μου οικογένεια έχουμε ένα άτομο που έχει ίσως κάποια αναπηρία, ίσως οτιδήποτε θέμα μπορεί να είναι. Ναι, προσπαθούμε να ψυχικής ενδυναμώσουμε υγείας, αυτό το ίσως. άτομο, να του εξηγήσουμε ποιους πόρους μπορεί να εκμεταλλευτεί, Γι' αυτό είναι αναφορά ότι είναι πιο ευρύ, έτσι, δεν είναι μόνο στο στενό πλαίσιο. Άρα θα είναι και το έξω, η επαφή, φαντάζομαι, με τις υπηρεσίες, με το πώς θα βγει. Ακριβώς. Άρα είναι πολύ, πολύ ευρύ το φάσμα. Αυτό είναι βασικά στην ουσία με το τι θα ασχοληθεί ένας κοινωνικός λειτουργός. Ωραία. Ασχολείστε και με ευάλωτες ομάδες. Ναι. Προσπαθούμε να ενδυναμώσουμε τις ευάλωτες ομάδες, ούτως ώστε να καταφέρουν να μπορέσουν να ξεκινήσουν να λειτουργούν σαν ένα σύνολο στην ευρύτερη κοινωνία. Και όπως είχα πει και πριν, ασχολούμαστε με πολλά προβλήματα. Είχα πει υγεία, ανεργία, τα προβλήματα υγείας που έχω ξαναναφέρει, γενικά με όλες τις προβληματικές καταστάσεις που... Βασικά αυτό λέγει η λέξη, με οτιδήποτε μπορεί να προκύψει στην κοινωνία, που βασικά μπορεί να προκύψουν τα πάντα, έτσι. Ακριβώς. Άρα φαντάζομαι, αν το αντιλαμβάνομαι σωστά, οπουδήποτε υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα που έχει να κάνει με την κοινωνία, με ομάδες, με οικογένεια, γενικά με τη διάρθρωση, τέλος πάντων, του κόσμου, μπορεί να βρεις έναν κοινωνικό λειτουργό εκεί μέσα. Ακριβώς. Εγώ χαρακτηρίζω κάπως άλλος. Έχω ένα παράδειγμα. Ναι. Έναν κράτος το χαρακτηρίζω σαν μια μηχανή. Μια μηχανή δουλεύει με γρανάζια. Όταν στο θέμα των κοινωνικών υπηρεσιών υπάρχουν διάφοροι κοινωνικοί επιστήμονες. Σε αυτόν τον τομέα, όταν ένα γρανάζι δεν λειτουργεί, όπως η κοινωνική εργασία, είναι επακόλουθον ότι θα έχουμε δυσλειτουργία της μηχανής, άρα δυσλειτουργία όλης της κοινότητας. Άρα αυτό με κάνει να αντιλαμβάνομαι ότι στην ουσία αποτελείται ένα σημαντικό κομμάτι με το οποίο βοηθάτε όλο το σύστημα, ας το πούμε έτσι, να λειτουργήσει. Γιατί, εντάξει, ένα κράτος ασχολείται με την κοινωνία πρωτίστατα. Ωραία, πολύ σημαντικό. Αναφέραμε πριν ότι είστε μέλος της Μετάξεων. Να μας μιλήσεις λίγο τι είναι οργανισμός, τι ακριβώς. Η Μετάξεων είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που ασχολούμαστε με τη στέγαση και την ψυχοκοινωνική υποστήριξη ατόμων ευάλωτων ομάδων. Έχουμε δηλαδή δομές που έχουν σκοπό. Δομές φιλοξενίας. Ναι, δομές φιλοξενίας που έχουν σκοπό να φιλοξενήσουν ευάλωτες ομάδες που θα γίνουν λήπτες κοινωνικών υπηρεσιών, κοινωνικής υποστήριξης. Άρα συμβαίνει αυτό εκεί. Δηλαδή υπάρχουν αυτές οι δομές, όπως τις ονομάζουμε, στις οποίες μέσα θα βρούμε άτομα δηλαδή, που χρειάζονται βοήθεια και στήριξη, την οποία η Μετάξεων, αν αντιλαμβάνομαι σωστά, σαν οργανισμός, θα έρθει να τη δώσει και διαμέσου εσάς, έτσι, που είστε η κοινωνική λειτουργή, μάλιστα. Την Μετάξεων, ο ρόλος του κοινωνικού λειτουργού είναι κεντρικός.
Έχουμε εφαρμόσει και έχουμε δημιουργήσει κάποια πλάνα παρέμβασης για το όφελος των εξυπηρετούμενων μας. Βλέπουμε το κάθε άτομο ξεχωριστά και προσπαθούμε να αναπτύξουμε το κάθε άτομο σε σχέση με την ευαλωτότητα και Άρα στην ουσία αυτό το πλάνο παρέμβασης είναι μια παρέμβαση προς θετικό σκοπό, Ναι, έτσι. ναι, Δηλαδή, ναι, ναι. αν χρησιμοποιήσω πάλι το υποθετικό παράδειγμα της οικογένειας μου, θα έρθετε με ένα πλάνο για εμάς που θα μας βοηθήσει τέλος πάντων να ανταπεξέλθουμε, είτε έχουμε κάποιο πρόβλημα υγείας, είτε Ακριβώς. κάποιο πρόβλημα προσαρμογής ίσως ή κάποια άλλα κοινωνικά προβλήματα. Μάλιστα. Αυτό δεν μου ακούγεται ιδιαίτερα εύκολο. Υπάρχουν προκλήσεις ενώ στη δουλειά σας. Υπάρχουν πάρα πολλές προκλήσεις. Όπως αντιλαμβάνεστε, έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους και έχουμε να κάνουμε με διάφορες υπηρεσίες. Και Ε, ανθρώπους που είναι σε ναι, δύσκολη θέση, μάλλον έτσι. ανθρώπους Ναι. κατά κύριο λόγο που αντιμετωπίζουν κάποια προβλήματα που είχαμε πει πριν. Αυτό το κομμάτι αποτελεί από μόνον του έναν τρομερό παράγοντα δυσκολίας. Σίγουρα, σίγουρα. Ναι. Δηλαδή, ξεκινάτε ήδη με κάτι που είναι ήδη δύσκολο και γι' αυτό πηγαίνετε εκεί. Άρα, τι προκλήσεις μπορεί να αντιμετωπίσει σε μια τέτοια δομή ή γενικά στην πορεία σας στη μετάξυ. Οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε συχνότερα εμείς στη δομή είναι προκλήσεις προκαταλήψεων, δηλαδή όταν έχουμε να κάνουμε με ευάλωτες ομάδες είναι πολύ συχνό φαινόμενο ε, να υπάρχουν κάποιες προκαταλήψεις πίσω από το... Εννοείς δηλαδή ότι θα πάτε να εφαρμόσετε τέλος πάντων ένα πλάνο, αλλά οι άνθρωποι που είναι εκεί έχουν ένα άλλο mindset, να το πούμε. Είναι... Ακριβώς, εμείς προσπαθούμε να ενδυναμώσουμε τα άτομα, να Μμ. τα μορφώσουμε και μέσω των ατόμων να μπορέσουμε να εξαλείψουμε αυτές τις προκλήσεις Και τις ε, προκαταλήψεις και τους, τις ώστε προκαταλήψεις τους. φαντάζομαι στην ουσία και για να μπορείτε να κάνετε δουλειά, αλλά ίσως και εκείνοι να μπορούν και εκείνοι να κάνουν δουλειά, γιατί τους Ναι, τραβά πίσω, δεν είναι. είναι ένα μέρος από το πλάνο μας, γιατί προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να τους ενδυναμώσουμε για να μπορέσουν μετά από που θα φύγουν από τις δομές μας να μπορέσουν να σταθούν αξιοπρεπώς σε μια κοινωνία και να Μάλιστα. συμβιώνουν με άλλα άτομα και να μπορούν να αντιλαμβάνονται και τα άλλα άτομα τις δικές τους συνήθειες, Αυτό προκλήσεις. ακούγεται πολύπλοκα. Άρα βασικά δηλαδή σε μια δομή υπάρχουν κάποια άτομα. Περίπου για πόσα άτομα μιλάμε ότι μπορούμε να βρούμε σε μια δομή, ας πούμε. Μια δομή σήμερα μπορεί να είναι από 6 με 8 άτομα. Μμμ. Ε, Τα οποία μένουν όλα μαζί, έτσι. ναι, Ναι. μένουν μαζί, έχουν σαν στόχο να μάθουν να συμβιώνουν μαζί, να μάθουν ότι υπάρχουν κάποιες υποχρεώσεις που πρέπει να αναλάβω εγώ μόνος μου για να μπορέσω να είμαι πιο αυτόνομος και να μπορώ να αυτοεξυπηρετούμε, Μάλιστα. με βάση πάντα να μπορώ να σέβομαι και των ευρύτερων περιβάλλον. Ωραία. Άρα εδώ μπαίνει και ο ρόλος της κοινωνίας, ναι, να μπορούν. Ακριβώς. Αλλά μιλάμε όμως και σε ατομικό επίπεδο, έτσι. Δηλαδή να σέβονται τον εαυτό τους. Ναι, να μπορούν να συνεργάζονται με άλλες υπηρεσίες, να μπορούν να ξεκινήσουν να μαθαίνουν πώς μπορώ να συνεργαστώ με κάποια άλλη υπηρεσία, πώς μπορώ να ανατρέξω, για παράδειγμα, για θέμα υγείας, Μάλιστα. ποια είναι η διαδικασία που πρέπει να κάνω για να μπορέσω να εξασφαλίσω την υγεία μου μέσω του Ναι. κοινού που μου παρέχει το Θες κράτος. να πεις, Αντρέα, δηλαδή ότι υπάρχουν άτομα τα οποία δεν έχουν ούτε καν, ας πούμε, τις βασικές γνώσεις ότι πρέπει να αποταθώ εκεί, για αυτό το πράγμα, έστω, ξέρω, μπορώ να το ψωνίσω εκεί Ακριβώς. ή εκεί θα πάω σε εκείνη την υπηρεσία ή... Εκ πείρας έχω έρθει σε επαφή με άτομα τα οποία δεν γνωρίζουν τα βασικά, τα οποία νομίζουμε εμείς ότι είναι βασικά. Άρα, Άρα έχουμε και εμείς ένα είδος προκατάληψης, έτσι. Θεωρούμε ότι οι υπόλοιποι άνθρωποι πρέπει να ξέρουν α, β, γ, δ και ακριβώς, τελικά... μεγαλώνοντας, Ναι, επειδή έμαθες εκείνα που έμαθες, μάλιστα. βλέπεις ότι όλος ο κόσμος λειτουργεί έτσι. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Σωστό. Το ξεχνάμε καμιά φορά. Ναι, Ναι. καμιά φορά το ξεχνάω. Ωραία. Και εδώ έρχεστε εσείς με αυτή την παρέμβαση, δηλαδή στην ουσία μου ανέφερες πριν ότι ο στόχος είναι να μπορέσουν αυτά τα άτομα να βγουν έξω και να νιώσουν, να το πω, δυνατοί, αυτό που λέμε και εμείς για τα παιδιά μας. Δηλαδή να βγουν έξω και να μπορούν να ανταπεξέλθουν σε αυτή τη, βάζουμε σε εισαγωγικά τη ζούγκλα, έτσι, έξω. Να μπορούν
να κάνουν κάποιες συναλλαγές, να μπορούν να μιλήσουν με άλλους ανθρώπους. Να εκπροσωπήσουν τον εαυτό τους. Μπράβο, πάνω στο θέμα, ας πούμε, το καθαρά κοινωνικό, δηλαδή το να βγουν έξω αυτά τα παιδιά, γιατί φαντάζομαι για να είναι μέσα σε κάποια δομή, σημαίνει ότι δεν είναι ακόμα τόσο έτοιμα να αφαιθούν έξω τελείως ελεύθερα και να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν. Ναι. Γίνεται δουλειά και σε αυτό. Ακριβώς. Ο στόχος μας, όπως αναφέρα και πριν, δουλεύουμε με εξατομικευμένα πλάνα για τον καθέναν. Έχουμε εργαλεία στην κοινωνική εργασία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για την ανάπτυξη των ατόμων. Εφαρμόζουμε έναν πλάνο για τον κάθε ένα σύμφωνα πάντα με τις ανάγκες του κάθε ατόμου. Λειτουργούμε με στόχους για το κάθε άτομο, επειδή το κάθε άτομο είναι διαφορετικό και οι Άρα ανάγκες του εννοείς είναι. ότι, ας πούμε, για τη δικιά μου περίπτωση θα ξεκινήσεις με τον Άρη ότι είναι σε αυτό το επίπεδο, αλλά θέλω Θα μετά από, ας ξεκινήσω πούμε, ένα πάντα από χρόνο τα ή πιο οτιδήποτε. βασικά. Αν Ναι. για παράδειγμα η περίπτωση του Άρη χρήση διάμεσης παρέμβασης για θέμα υγείας, δεν θα ασχοληθώ για την επαγγελματική Μάλιστα. Άρα αποκατάσταση. είναι και θέμα προτεραιοτήτων, έτσι. Ναι, Ακριβώς. ωραία. Έχουμε προτεραιότητες που βάζουμε στόχους άμεσους, μεσοπρόθεσμους και μακρυπρόθεσμους, έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε το πλάνο μας που θα μας βοηθήσει στη Μάλιστα. μετάβαση. Άρα, με αυτό που μου λες, εντάξει, είπαμε στην αρχή ότι είναι δύσκολο, τώρα μου φαίνεται ότι είναι ακόμα πιο πολύ δύσκολο. Εντάξει, έχεις να συντεριάξεις, ας πούμε, τόσες πολλές παραμέτρους, έχεις να κάνεις αξιολογήσεις, εντάξει, να αντιμετωπίσεις προκλήσεις, φαντάζομαι και από τη μεριά των ανθρώπων στους οποίους απευθύνεσαι, αλλά και από τη μεριά σου και τα λοιπά, και με τους συναδέλφους, φαντάζομαι. Ε, να το πάμε λίγο σε ένα άλλο επίπεδο. Ωραία. Εσείς κάνετε αυτή τη δουλειά, έτσι, Μμμ. μες στις δομές και γενικά κάνετε αυτό που μας περιέγραψες έτσι πολύ καλά σαν κοινωνική λειτουργία. Η κοινωνία πώς το βλέπει αυτό το πράγμα? Η κοινωνία. Δυστυχώς είναι το κομμάτι που θέλω να σταθώ, ότι νομίζω υπάρχει ένα μικρό κενό, γιατί υπάρχει μια ημιμάθεια για τι Μάλιστα. είναι ο κοινωνικός λειτουργός, το πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος του μέσα στην κοινωνία. Υπάρχουν κάποιες πρωτοβουλίες τα τελευταία χρόνια που είναι πολύ θετικές, αλλά θεωρώ ότι χρήζουμε περαιτέρω βελτίωσης. Στην ουσία να αντιληφθεί και όλοι μας βασικά ότι υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που κάνουν κάποια δύσκολα πράγματα τα οποία ίσως και εμείς να πρέπει να κάνουμε, αλλά δεν Ναι. τολμούμε, δεν θέλουμε, Θα το βαριόμαστε. χαρακτήριζα σαν πρώτη γραμμή μάχης. Ενώ όταν. Ναι, ξεκάθαρο. Ξεκάθαρο. Ναι, Είστε μπροστά βασικά και παλεύετε έτσι για αυτούς τους ακριβώς. ανθρώπους. Και είναι ένα πράγμα που πρέπει να το κάνουμε. Το ερώτημά μου είναι εντάξει, είναι και λίγο πονηρό με την έννοια κάποιοι ίσως δεν θέλουν να τραβηχτούν πίσω και να σας δημιουργούν κάποια προβλήματα ή οτιδήποτε, ενώ να μην θέλουν. Γιατί σαν κοινωνία πολλές φορές κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και λέμε εντάξει, αφού το κάνει ο Ανδρέας, δεν με ενδιαφέρει. Ναι, Ή ναι. δεν με ενδιαφέρει ή άστα να το κάνει και Είναι εκεί με λίγο κόφτει. ότι βολεύει αν, Ναι, για παράδειγμα, αφού γίνεται μια σωστή δουλειά, δεν θα να βάλω όρια και να οριοθετήσω μάλιστα. ότι πρέπει, ας πούμε, να είναι έτσι τα πράγματα. Όσον αφορά την κοινωνική εργασία, θεωρώ ότι χρήζει περισσότερη αναγνώριση στις κοινωνικές υπηρεσίες γενικά, στους τομείς που μπορούμε να εργαστούμε. Ε, δηλαδή, μπορείς, ας πούμε, να ξεκινήσουν να υπάρχουν κοινωνικοί λειτουργοί σε όλα τα πλαίσια υγείας, σε όλα τα πλαίσια, στη δικαιοσύνη, στην εκπαίδευση. Άρα εννοείς ότι στην ουσία τώρα είναι κάπως πιο στενός ο ρόλος σας, θα πρέπει να απλωθεί. Ναι, είναι με κάποιες ιδιωτικές πρωτοβουλίες, ξεκίνησε σιγά σιγά να γίνεται αυτό έτσι λίγο πιο, να έρχονται Μάλιστα. κάποιες ωραίες πρωτοβουλίες Στο δημόσιο τομέα ποιοι είναι οι αντίστοιχοι, ενώ φαντάζομαι θα είναι υπάρχουν και κοινωνικές εκεί υπηρεσίες, άρα ναι, είναι κοινωνικές υπηρεσίες που πάλι είναι κοινωνική λειτουργία στην έχουν ουσία μέσα εκεί. τον ρόλο του κοινωνικού λειτουργού, αλλά δεν Από την πλευρά του απαρτίζονται, κράτους όμως, ναι, ναι, έτσι. ναι, Άρα πρέπει από να ρυθμίσουν, 100% κοινωνικούς ναι, να λειτουργούς. ρυθμίσουν τα πράγματα. Στην ουσία είναι αυτοί που σας ελέγχουν. Μας ελέγχουν, δεν θα το έλεγα έτσι, είναι συνεργάτες Α, ωραία. σε. Χαίρομαι. Ναι, Χαίρομαι. Ε, υπάρχει, και όταν υπάρχει μια καλή συνεργασία, βλέπεις και ωραία αποτελέσματα. Ε, και τα βλέπετε στη δουλειά σας. ναι, Ωραία. εντάξει, εκείνο που πρέπει να καταλάβεις στην κοινωνική εργασία και ένας κοινωνικός λειτουργός είναι ότι θέλοντας και εμείς
δεν μπορείς να τα κάνεις όλα τέλεια ή να μπορέσεις να έχεις για Αλλά όλους αυτό ισχύει για αποτέλεσμα. όλες τις δουλειές, εντάξει. Ακριβώς, μιλάμε για ανθρώπους. Και όλα τα λειτουργήματα, έτσι, γιατί είναι Ακριβώς. λειτουργήμα. Έχω κάποια πολύ θετικά περιστατικά ηθικής ικανοποίησης και έτσι που μου έρχονται τώρα στο μυαλό. Πολύ Ε, ωραία. ναι, Εντάξει, και το να κάνουμε έτσι κάποιους ανθρώπους να νιώσουν καλύτερα δεν είναι λίγο. Δηλαδή, μπορεί να το αντιληφθεί και ο καθένας από τον ίδιο μας τον εαυτό μας. ακριβώς. Ε, κάθε φορά που νιώθουμε ότι κάποιος ή μας βοήθησε ή τέλος πάντων καταφέραμε να πετύχουμε, να βγούμε λίγο προς τα έξω, να πετύχουμε ένα μικρό στόχο ή οτιδήποτε. Χαίρομαι που το κάνετε αυτό το πράγμα. Δείχνει πόσο σημαντικό είναι. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί σου ότι δείχνει και ότι κάποιες φορές, εντάξει, είτε δεν ξέρουμε, έχουμε αυτή την ημιμάθεια που λες και εγώ το αναγνωρίζω, και πολλές φορές, εντάξει, ακόμα και αν μάθουμε κάτι, θεωρούμε ότι εντάξει, δεν είναι δικιά μου δουλειά. Ναι, Κάνατε κάτι που είναι απαραίτητο. πρέπει να σκεφτόμαστε λίγο πιο κριτικά, να μπορούμε να ψαχνόμαστε λίγο, να βλέπουμε. Κοινό μου λέμε για την αναγνώριση του κοινωνικού λειτουργού, θεωρώ ότι ακόμα είμαστε σε ένα επίπεδο που πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει την κοινωνική εργασία Μάλιστα. ή έχει κάποιες αντιλήψεις από εκείνα που ακούει γραφείο ευημερίας, για παράδειγμα, που λέγαμε. Α, Ναι, ναι, το κάνει πολύ στενό, ότι ναι, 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 ναι. είναι με αυτά που ασχολούνται. Ενώ ο κοινωνικός λειτουργός είναι πολύ πιο ευρύ το Όχι, φάσμα που μπορεί να καλύψει. είναι τεράστιο το φάσμα και είναι και τεράστια τα αποτελέσματα που μπορούμε να έχουμε. Γιατί Ακριβώς. αντιλαμβάνομαι ότι βοηθώντας, όλη η κοινωνία βοηθιέται. Δηλαδή δεν είναι αυτό που λέμε ότι δεν με ενδιαφέρει τι γίνεται σε εκείνη τη δομή ή δεν με ενδιαφέρει τι κάνει ο Ανδρέας ή τι κάνουν οι συνάδελφοί του. Το τι γίνεται σε εκείνη τη δομή αφορά την κοινωνία, γιατί Μπράβο, εκείνη η γιατί δομή με αύριο αφορά. μεθαύριο, ναι. Με αφορά γιατί εκείνα τα άτομα ή οτιδήποτε ήρθαν στη δικιά μου κοινωνία, αύριο θα είμαι μαζί τους που θα Αύριο είναι θα είναι έξω. μέλος της κοινωνίας και ήδη είναι μέλος της Ναι. κοινωνίας, άρα με αφορά, δεν είναι μόνο Και εμένα όχι μόνο τη σαν δομή του κοινωνία. Ανδρέα, τη οποιασδήποτε δομή, του οποιοδήποτε Ακριβώς, οργανισμού, όχι μόνο τη ακριβώς, μετάξεων και των οποιοδήποτε υπηρεσιών. Έτσι. ακριβώς. Ε, είναι καλό να τα βλέπουμε σε ευρύ πλαίσιο. Χαίρομαι που το τοποθέτησες έτσι, Ανδρέα, και χαίρομαι πολύ και για τη δουλειά που κάνετε. Εντάξει, γιατί παρακολουθώ τη δουλειά που κάνετε και μπορώ να βεβαιώσω ότι κάνετε πολύ καλή δουλειά και Ευχαριστούμε πάρα όντως πολύ. δεν είναι εύκολη, να το πω έτσι Ακριβώς, πολύ ακριβώς. ευγενικά και Ε, να δείξω κάτι άλλο. Το ότι δεν είναι εύκολη, εγώ πάντα λέω ότι ένας καλός κοινωνικός λειτουργός πρέπει να, επειδή το επάγγελμα σαν επάγγελμα σου δίνει κάποιες αξίες και έναν κώδικα δεοντολογίας, πρέπει να ακολουθεί πάντα τον κώδικα δεοντολογίας και να είναι βασισμένο στις αξίες του επαγγελματός. Αν ακολουθάς εκείνον τον κώδικα, θεωρώ ότι είσαι και πιο σωστός σαν επαγγελματίας και σε θέση να παράγεις πιο ποιοτικές υπηρεσίες στους αυτό που εξυπηρετούμενους. με περιγράφεις δεν είναι μια δουλειά, είναι ένα λειτουργήμα. Γι' αυτό και Ακριβώς. ονομάζεσαι λειτουργός, έτσι, ναι. Και αντιλαμβάνω ότι αν δεν έχεις αυτές τις αξίες, έτσι κι αλλιώς δεν μπορείς να κάνεις αυτό που λέμε τη δουλειά. Και να έχεις αυτή την τεράστια προσφορά, εγώ θέλω να πω. Εντάξει, και φαντάζομαι σε όλο τον κόσμο ισχύει το ίδιο, έτσι. Ναι, Που φυσικά. κάνουν κοινωνική λειτουργία και στην ουσία κρατάνε την κοινωνία μας έτσι λίγο πιο Ναι, οργανωμένη, να το πω, πιο καλά, και μπορούμε να σκεφτόμαστε έτσι λίγο πιο αισιόδοξα για αύριο, γιατί οι καιροί γενικά είναι δύσκολοι, πάντα είναι ακριβώς, δύσκολοι και πάντα θα ακριβώς. είναι. Αντρέα, κάποια στιγμή στην κουβέντα μας αναφέρθηκε σε κάποια παραδείγματα που, εντάξει, εγώ το κατάλαβα ότι που ένιωσες τόσο και εσύ καλά όσο και οι άνθρωποι στους οποίους έτσι είχες βάλει όλη την ενέργεια σου. Θες να αναφερθείς σε κάποιο συγκεκριμένα? Ναι, εντάξει, τις πλήστες των περιπτώσεων λαμβάνουμε κάποια μηνύματα τα οποία εντάξει είναι λίγο ότι ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Ένα συγκεκριμένο που μου έχει μείνει εμένα είχαν από τις πρώτες μου εξυπηρετούμενες με την οποία ότι το πλάνο παρέμβασης που κάναμε το πετύχαμε στο 100%. Ωραία. Και μια από τις τελευταίες μας επαφές, συναντήσεις έτσι, για την ανατροφοδότηση μου είχε αναφέρει ότι Ανδρέα, εσύ θα είσαι πολύ υγιής άνθρωπος γιατί έχεις έναν άνθρωπο σε όλες τις θρησκείες να προσεύχεται για σένα. Εντάξει, με συγκίνησε ιδιαίτερα, ενώ ήταν από τα πιο όμορφα πράγματα που άκουσα. Εντάξει, Εξαιρετικό, αντιλαμβάνεσαι ναι, ότι και δείχνει, εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι ασχολείστε με ανθρώπους, έτσι, δεν ασχολείστε ούτε με χριστιανούς, ούτε με μουσουλμάνους, ούτε με όχι, άντρες, όχι, όχι, δεν γυναίκες.
ασχολείστε με ανθρώπους, γιατί Ακριβώς. η κοινωνία πρέπει να ασχολείται με ανθρώπους. Είναι με ανθρώπους που έχουμε να κάνουμε, είναι ανθρώπους που έχουμε να μεγαλώσουμε, να βγάλουμε έξω, να βοηθήσουμε, να μας βοηθήσουν, να γελάσουμε μαζί, να μιλήσουμε μαζί, να δουλέψουμε μαζί. Ακριβώς. Χαίρομαι πάρα πολύ και για αυτό που άκουσες, κυρίως για αυτό που πέτυχες. Ναι, για να τα ναι, ακούσεις. ναι, ναι, ήταν το ότι πετύχαμε, ήταν η επιβεβαίωση, ας το πούμε, και για μένα και η ηθική ικανοποίηση Σίγουρα. που πήρα εκείνη την ώρα. Είναι αυτές οι αξίες που έλεγες πριν. Εύχομαι να τα ακούτε συχνά και να το βλέπουμε συχνά. Μάλιστα. Άρα χρειάζονται άνθρωποι με αυτά τα λειτουργήματα να κάνουν αυτό που κάνετε, να μας κάνουν και εμάς να νιώθουμε έτσι καλύτερα και χαρούμενοι. Να συνεχίσετε να το κάνετε, Ανδρέα μου. Ευχαριστούμε. Εμείς θα συνεχίσουμε με τον ίδιο ζήλο, την ίδια αγάπη να κάνουμε. Μπράβο, αυτό που αγαπούμε. χαίρομαι. Ναι. Χαίρομαι. Να είστε καλά. Λοιπόν, Ευχαριστούμε πάρα πολύ. και ευχαριστούμε φίλες και φίλοι και εσάς. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.